λανθασμένη. Okay. Γιατί μετά το πλάνο πάει στο διπλανό δωμάτιο στην κουζίνα που είναι το ζευγάρι και μας δείχνει στην αρχή το παιδάκι που είναι μαζεμένο σε ένα άλλο δωμάτιο και ακούει από κάπου αλλού αυτούς τους τσακωμούς. Αν κάποιος το έχει παραλείψει και δεν το έχει βάλει, δεν είναι λάθος, ακριβώς γιατί αμέσως μετά η κάμερα, το πλάνο, δείχνει από πού έρχονται οι τσακωμοί. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν μας αποκαλύπτεται και μας αποκαλύπτεται και πάρα πολύ γρήγορα, αμέσως μετά, στο επόμενο πλάνο. Οπότε μην θεωρήσετε ότι είναι σοβαρότατη παράληψη. Η πιο βασική πληροφορία εδώ είναι όντως οι έντονες φωνές, η λογομαχία, αυτό που δείχνει ότι υπάρχει μία ένταση. Υπάρχουν δύο άνθρωποι που μαλώνουν εκείνη τη στιγμή, ναι. Και αυτό μετά μας αποκαλύπτεται. Οπότε εμείς παίρνουμε όντως όλοι μας πρώτα την ηχητική πληροφορία και μετά η κάμερα μας αποκαλύπτει την εικόνα. Okay. Εδώ λοιπόν διαβάζω, όσον αφορά το κομμάτι του τσακωμού, την επιλογή αυτής της λέξης που σας ζήτησα να μου δώσετε λίγο feedback. Κάποιοι γράψανε, η Ελένη έγραψε με κεφαλαία γράμματα για να δηλώσει την ένταση, έγραψε με κεφαλαία ένταση και φωνές. Η Μαρία έβαλε τη λέξη διαπληκτισμός, αν και της φαίνεται μια χαράκι λέξη τσακωμός. Θέλω λίγο να προσέχετε στην επιλογή των λέξεων το εξής. Πώς το register, δηλαδή η επιλογή του λεξιλογίου αρμόζει στο κάθε οπτικοακουστικό υλικό. Δηλαδή, ο διαπληκτισμός είναι ένα level λίγο πιο πάνω, αν συμφωνείτε κι εσείς με τη λέξη τσακωμός. Η λογομαχία. Δηλαδή, εδώ φαίνεται σαν να είναι λίγο πιο επίσημη λέξη, είναι λίγο πιο formal από ότι το πλαίσιο στο οποίο, ας πούμε, εντάσσεται ο υπότιτλός μας. Θα ήθελα λοιπόν να έχετε πάντα στο μυαλό σας σε τι περιβάλλον βάζουμε τον κάθε υπότιτλο. Okay. Η Αρετή λέει ότι πρόσθεσε ότι είναι άνδρας και γυναίκα και ότι είναι άγριος τσακωμός, αλλά μετά δεν μου χωρούσε το μακριά. Okay. Γιατί θέλουμε να βάλουμε την πληροφορία άντρας και γυναίκα? Δεν λέω ότι είναι λάθος, ρωτάω. Το περίμενα και αυτό. Και ξαναλέω, δεν το απορρίπτω. Θέλω να ακούσω το σκεπτικό πίσω από το ότι δηλώνεις, και όποιος άλλος το έχει σκεφτεί και το έχει γράψει έτσι, δηλώνεις την ταυτότητα των φωνών. Ότι είναι άντρας και γυναίκα.